Γεια σας. Σήμερα θα σας πω λίγο για το κανάλι μου. Λοιπόν, στο κανάλι μου πιο πολύ θα παίζω παιχνίδια. 2, 3, 4 παιχνίδια θα παίζω. Θα σας δείχνω πώς να κατεβάζετε παιχνίδια, να φτιάχνετε και διάφορα άλλα. Μετά θα κάνω διαφημίσεις καναλιών, θα δείχνω μερικά πράγματα. Όταν θα πάρω το κινητό θα δείξω και άλλα βίντεο. Ναι. Ας πούμε τώρα εδώ είναι το βίντεο του Hot Wheels. Ναι. Εγώ είμαι που παίζω. Και πώς να κατεβάζετε αυτό εδώ. Το επόμενο βίντεο θα είναι με το πώς να αποκτήσετε Facebook και Twitter και Skype. Ναι. Σε αυτά θα φτιάχνω το βίντεο μου. Επίσης και θα σας δείξω τώρα μερικά κολπάκια. Το πρώτο κολπάκι είναι αυτό εδώ, εδώ κάτω και μπορείτε να δείτε τον υπολογιστή σας πως αντέχει και διάφορα άλλα. Και μπορείτε να βγάζετε ήχους, διάφορα άλλα. Και άλλα. Βλέπετε έχω πάρα πολλά προγράμματα, δεν μου χρειάζεται και όλα. Ναι. Το άλλο κολπάκι είναι για πώς να τα μετακινήσετε όλα πέρα εδώ. Κάνεις το θυμηθώ τώρα. Ας πούμε θέλω να πάρω αυτά εδώ και να τα μετακινήσω, να τα βάλω ας πούμε εδώ και τα μετακινώ όλα χωρίς ένα-ένα. Να τα παίρνω χίλιες ώρες να κάνουμε. Κοίτα ένα λεπτό. Ωραία. Εδώ. Δηλαδή και εδώ μπορούμε να το βάλουμε. Και εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Και πώς να βάλουμε σε σειρές. Πάμε εδώ. Πάμε το δεύτερο. Και μας το είχε όλο ίσια. Εδώ. Εδώ. Το δεύτερο. Και μας το έχει, μπορούμε να κάνουμε αλλαγές που θέλουμε και μας το έχει φτιάξει. Ναι. Επόμενο κόλπο είναι να το θυμηθώ, για τα χαρτιά, για τα αυτά εδώ. Πάμε εδώ και εδώ διαλέγουμε. Ας πούμε αν πάω εδώ, μας βγάζει ένα φάκελο. Και εμένα κολλάει τώρα. Δεν ξέρω γιατί. Άντε πάλι. Πόρο φίλε. Τι πάθαμε. Δεν πειράζει. Τι έγινε. Τι είναι φίλε. Εντάξει. Ας πούμε θα δείξω πώς να βρίσκετε φίλους. Διάφορα άλλα που δεν μπορείτε να βρείτε στο YouTube. Ναι. Ωραία. Ναι. Δεν παίζω Hitman. Hitman Bloodborne, Hitman 2. Με επόμενο κλιπάκι είναι. Πάμε admin.
Πάμε να διαγράψουμε U τώρα. Πάμε Windows. Βρίσκουμε φάκελο το System 32. Ναι. Τον βάζουμε στο κάδο. Και πρέπει να προσπαθούμε, γιατί η Microsoft δεν μας αφήνει να το βγάλουμε. Είναι ένα φάκελος με ιούς. Έλα. Ναι, εντάξει. Και προσπαθείτε εσείς και κάποτε θα το βγάλετε. Επόμενο κολπάκι είναι το data και ξανά το τέτοιο. Πάμε roaming και είχε εδώ. Και εδώ μας βγάζει διάφορους φακέλους. Φύγει από εδώ. Καλό. Ναι. Το επόμενο κολπάκι. Ναι. Καλά. Ναι. Και μας σας είχε κολλήσει ως. Πιστεύω. Δεν μπορώ τώρα να πω. Ναι. Ξανά. Πάμε. Και νομίζω διαγράφουμε το Minecraft. Τελεία. Τελεία Minecraft. Το διαγράφουμε. Και έτσι νομίζω. Πάμε εδώ στα και οφείλω να καταστήσω ένα προγραμματάκι που δεν με αφήνει. Αυτό. Ναι. Και εδώ νομίζω έτσι διαγράφουμε. Έτσι νομίζω. Αυτά ήταν τα κολπάκια για σήμερα. Μένα. Γεια σας.